Είναι το τρίτο webinar του STAN Project με τίτλο «Η χρήση της υποστηρικτικής τεχνολογίας για την επίτευξη της συμπερίληψης σε εκπαιδευτικά πλαίσια». Ομιλήτρια σήμερα είναι η κυρία Κουστριάβα, η κυρία Ελένη Κουστριάβα, η οποία είναι αναπληρώτρια καθηγήτρια στο Τμήμα Εκπαιδευτικής και Κοινωνικής Πολιτικής του Πανεπιστημίου Μακεδονίας και έχει να μας παρουσιάσει πολλά ενδιαφέροντα πράγματα. Ένα σύντομο βιογραφικό της κυρίας Κουστριάβα. Το γνωστικό της αντικείμενο άπτεται της εκπαίδευσης των ατόμων με αναπηρία με τη χρήση της υποστηρικτικής τεχνολογίας. Είναι απόφοιτη του Τμήματος Φιλολογίας του Αριστοτελείου Πανεπιστημίου Θεσσαλονίκης με ειδίκευση στη γλωσσολογία. Έχει ολοκληρώσει τις μεταπτυχιακές της σπουδές και τη διδακτορική της διατριβή στην ειδική αγωγή στο Τμήμα Εκπαιδευτικής και Κοινωνικής Πολιτικής, ενώ το 2017 εκλέχθηκε επίκουρη καθηγήτρια στο ίδιο τμήμα. Έχει δημοσιεύσει πολυάριθμες εργασίες σε έγκριτα διεθνή περιοδικά και πρακτικά συνεδρίων και έχει βραβευθεί 4 φορές από την Επιτροπή Ερευνών του Πανεπιστημίου Μακεδονίας για τις δημοσιεύσεις. Έχει εργαστεί ως κριτής εργασιών για διεθνή περιοδικά και συνέδρια και έχει βραβευτεί για τη δουλειά της αυτή από το ICAL και είναι επίσης αναπληρωματικό μέλος της άμυστης Συμβουλευτικής Γνωμοδοτικής Επιτροπής στο Υπουργείο Παιδείας και Θρησκευμάτων με αντικείμενο την παρακολούθηση της φυσικής προσβασιμότητας για τα άτομα με αναπηρία σε εκπαιδευτικές και διοικητικές δομές. Τα ερευνητικά της ενδιαφέροντα σχετίζονται με την υποστηρικτική τεχνολογία, τη χρήση της τεχνολογίας στην ειδική αγωγή και εκπαίδευση, την εξαποστάσεως εκπαίδευση ατόμων με αναπηρία, τη χωρική και ψηφιακή προσβασιμότητα, την κινητικότητα και τον προσανατολισμό, καθώς και τις χωρικές δεξιότητες των ατόμων με οπτική αναπηρία. Ένα πλούσιο βιογραφικό, σίγουρα η παρουσίασή της θα είναι εξίσου ενδιαφέρουσα. Κυρία Κουστριάβα, σας ευχαριστούμε πάρα πολύ. Ο λόγος σε εσάς. Λοιπόν, καλησπέρα. Τα πράγματα είναι λίγο πιο απλά. Πάμε να μιλήσουμε για την υποστηρικτική τεχνολογία και να δούμε πώς η υποστηρικτική τεχνολογία μπορεί να βοηθήσει τα άτομα με αναπηρία και συγκεκριμένα τα άτομα με οπτική αναπηρία για σήμερα και τα άτομα με ειδικές μαθησιακές δυσκολίες, πώς μπορεί να βοηθήσει τα άτομα αυτά ώστε να έχουν μια αρμονική καθημερινότητα, εκπαιδευτική καθημερινότητα μέσα σε ένα σχολικό περιβάλλον. Να μοιραστώ μαζί σας την παρουσίασή μου. Ωραία. Θα ήθελα να σας παρακαλέσω, αν υπάρξει κάποιο πρόβλημα στην παρουσίαση, να μου το επισημάνετε, γιατί πολλές φορές το Zoom κολλάει, μένει πίσω η παρουσίαση ενώ εγώ έχω προχωρήσει, οπότε μου το επισημαίνετε και εννοείται όποτε θέλετε με διακόπτετε για ερωτήσεις, αν και θα δώσουμε χρόνο εννοείται στο τέλος για ερωτήσεις και σχόλια. Πάμε λοιπόν να δούμε λίγα πράγματα για την υποστηρικτική τεχνολογία. Σήμερα λοιπόν στόχος μας είναι να υπάρξει μια πρώτη εξοικείωση με την έννοια της υποστηρικτικής τεχνολογίας και συγκεκριμένα την τεχνολογία που αφορά στα άτομα με ειδικές μαθησιακές δυσκολίες, προβλήματα όρασης και μια σύντομη αναφορά θα κάνουμε για την αναπηρία στο λόγο. Στη συνέχεια θα δούμε πώς όλα αυτά τα μέσα στα οποία θα αναφερθούμε μπορούν να ενταχθούν σε ένα εκπαιδευτικό πλαίσιο ώστε να επιτύχουμε τη συμπερίληψη. Θα αναφέρω μερικά ερευνητικά δεδομένα έτσι για να δούμε πώς όλα αυτά όταν τα βάζουμε στην πράξη, τουλάχιστον σε ένα ερευνητικό πλαίσιο, πώς όλα αυτά μπορούν να έχουν κάποια αποτελέσματα για να μην μένουμε μόνο στη θεωρία και φυσικά στο τέλος, όπως σας είπα, μπορείτε να θέσετε τις ερωτήσεις ή να κάνετε τα σχόλιά σας. Λοιπόν, να διευκρινίσουμε λίγο τι είναι η υποστηρικτική τεχνολογία, γιατί πολλές φορές συγχέεται με την τεχνολογία, την ευρέως χρησιμοποιούμενη τεχνολογία. Η υποστηρικτική τεχνολογία δεν είναι ο ηλεκτρονικός υπολογιστής, δεν είναι το τάμπλετ. Πολλοί εκπαιδευτικοί λένε εγώ χρησιμοποιώ την υποστηρικτική τεχνολογία στην καθημερινότητά μου και αναφέρονται στη χρήση του ηλεκτρονικού υπολογιστή και κάποιων εφαρμογών που υπάρχουν στον ηλεκτρονικό υπολογιστή, όπως για παράδειγμα ο επεξεργαστής κειμένου. Αυτό δεν είναι υποστηρικτική τεχνολογία. Η υποστηρικτική τεχνολογία είναι εν ολίγης
η τεχνολογία η οποία έχει σχεδιαστεί από την αρχή ή έχει προσαρμοστεί στη συνέχεια στις ανάγκες των ατόμων με αναπηρία ή ειδικές εκπαιδευτικές ανάγκες. Η υποστηρικτική τεχνολογία μπορεί να βελτιώσει τη φυσική και τη νοητική λειτουργία ενός ατόμου, και όταν λέμε ότι μπορεί να βελτιώσει τη φυσική λειτουργία, η υποστηρικτική τεχνολογία, να σας δώσω ένα παράδειγμα για να το καταλάβετε, εάν ένα άτομο χρησιμοποιεί, για παράδειγμα, ένα μπαστούνι, ειδικό μπαστούνι με 3 απολύξεις για τη στήριξη του σώματός του, τότε μπορούμε να βελτιώσουμε τη φυσική λειτουργία της κίνησης. Αν ένα άτομο χρησιμοποιεί ένα ειδικό λογισμικό το οποίο προσφέρει περισσότερα ερεθίσματα πέρα από τα οπτικά, δηλαδή και ακουστικά ερεθίσματα σε συνδυασμό με τα οπτικά ερεθίσματα, τότε μπορούμε να βελτιώσουμε τον τρόπο με τον οποίο προσλαμβάνει ένα ερέθισμα, το επεξεργάζεται και το κωδικοποιεί. Άρα αυτό το λογισμικό μπορεί να βοηθήσει την νοητική λειτουργία ως προς την επεξεργασία ενός νέου ερεθίσματος ή την απόκτηση μιας καινούριας πληροφορίας που χρειάζεται. Άρα, μέχρι εδώ, να σταματήσω λίγο και να κάνω μια παρένθεση για να διευκρινίσω ότι, όπως καταλάβατε ήδη από τα παραδείγματα, με την υποστηρικτική τεχνολογία μπορώ να αναφέρομαι σε ένα μπορώ να αναφέρουμε όμως και σε ένα λογισμικό. Άρα, όταν λέμε υποστηρικτική τεχνολογία, καλό είναι να μην εστιάζουμε μόνο στον υπολογιστή, στο τάμπλετ και ό,τι συνεπάγεται η χρήση του υπολογιστή και του τάμπλετ, αλλά υπάρχουν και άλλα μέσα που χρησιμοποιούν, απλά μέσα, μη τεχνολογικά ή απλά τεχνολογικά μέσα ως προς το επίπεδο της συνθετότητάς τους, τα οποία χρησιμοποιούνται στην καθημερινότητα των ατόμων με νοητική αναπηρία. Εμείς φυσικά, μια που μιλάμε για εκπαίδευση, θα εστιάσουμε στην υψηλή υποστηρικτική τεχνολογία και άρα εκ των πραγμάτων θα οδηγηθούμε στη χρήση του ηλεκτρονικού υπολογιστή ή άλλων ηλεκτρονικών μέσων. Όμως, απλά για την κατανόηση του ορισμού και του περιεχομένου της υποστηρικτικής τεχνολογίας, απλά να μην έχουμε στο μυαλό μας ότι πρόκειται μόνο για ηλεκτρονικά μέσα, υψηλή τεχνολογία, μπορεί να είναι και ένα απλό μπαστούνι στήριξης. Άρα, η υποστηρικτική τεχνολογία, εκτός του ότι μπορεί να βελτιώσει τη φυσική και τη νοητική λειτουργία ενός ατόμου, μπορεί να μετριάσει τις επιδράσεις μιας δυσλειτουργίας ή μιας αναπηρίας. Να δώσω και εδώ ένα παράδειγμα. Εάν ένα άτομο χρησιμοποιεί κάποιους ημάντες στήριξης του σώματος, όλοι αυτοί, για παράδειγμα ένα άτομο με εγκεφαλική παράλυση, το οποίο έχει μια κακή στάση του σώματος λόγω της αναπηρίας. Εάν λοιπόν χρησιμοποιεί κάποιους ειδικούς ημάντες στήριξης, τότε αυτή η επιδείνωση της κατάστασης, η οποία είναι αναπόφευκτη σε ένα άτομο με βαριές κινητικές αναπηρίες και σωματικές αναπηρίες, φέροντας αυτούς τους σημάδες στήριξης, μπορεί να μετριάσει τις επιδράσεις αυτής της δυσλειτουργίας ή να αποτρέψει την επιδείνωση αυτής της κατάστασης. Και φυσικά η υποστηρικτική τεχνολογία μπορεί να βελτιώσει την ικανότητα μάθησης ενός ατόμου. Οπότε, και εδώ να σας δώσω ένα παράδειγμα για να το καταλάβετε, εάν σε ένα άτομο που δεν μπορεί να κάνει οπτική ανάγνωση, δεν μπορεί να διαβάσει οπτικά, εάν στο άτομο αυτό δώσουμε τη δυνατότητα ακουστικής ανάγνωσης ή απτικής ανάγνωσης, δηλαδή να ακούσει ένα κείμενο ή να το διαβάσει μέσω της αφής, όπως είναι στην περίπτωση των ατόμων με τύφλωση, τότε μπορούμε να βελτιώσουμε την ικανότητα μάθησης του ατόμου αυτού. Η υποστηρικτική τεχνολογία, επομένως, εξυπηρετεί δύο βασικές ανάγκες. Την ανάγκη της προσάυξησης των δυνάμεων ενός ατόμου όταν αυτές οι ικανότητες, οι δυνάμεις που κανονικά θα έχει, να έχει, βάλλονται λόγω της αναπηρίας. Με την προσάυξη των δυνάμεων μπορούμε να αντισταθμίσουμε το έλλειμμα αυτό. Και επίσης η υποστηρικτική τεχνολογία εξυπηρετεί την ανάγκη για παροχή εναλλακτικών μεθόδων ολοκλήρωσης μιας δραστηριότητας, ξεπερνώντας έτσι τα εμπόδια που εγείρονται λόγω της αναπηρίας. Να δώσω και εδώ ένα παράδειγμα για να το καταλάβουμε. Όταν λέμε ότι η υποστηρικτική τεχνολογία μπορεί να εξυπηρετήσει την προσάυξηση των δυνάμεων ενός ατόμου, αν ένα άτομο έχει δυσκολίες στην οργάνωση και τη μνήμη, δίνοντας μια εφαρμογή στο κινητό ή στον υπολογιστή, η οποία δημιουργεί υπομνήσεις και βοηθάει το άτομο να οργανώσει το χρόνο του, το χώρο του κτλ., τότε μπορούμε να προσαυξήσουμε τις δυνάμεις που ήδη έχει, αλλά είναι περιορισμένες λόγω της αναπηρίας. Και
Όταν λέμε ότι μπορούμε να παρέχουμε εναλλακτικές μεθόδους ολοκλήρωσης της δραστηριότητας, πάλι μπορούμε να πάμε στα άτομα με τύφλωση, όπου τα άτομα με τύφλωση δεν μπορούν να διαβάσουν οπτικά, μπορούν όμως να διαβάσουν ακουστικά ή απτικά. Οπότε εκεί έχουμε εναλλακτικές μεθόδους ολοκλήρωσης της δραστηριότητας της ανάγνωσης. Ένας επίσημος ορισμός σύμφωνα με το American Disability Act και το Individuals with Disabilities Education Act, που είναι και οι επίσημοι ορισμοί ουσιαστικά της υποστηρικτικής τεχνολογίας. Η υποστηρικτική τεχνολογία είναι οποιοδήποτε προσαρμοσμένο αντικείμενο, ηλεκτρονικό ή μη, υψηλής ή χαμηλής τεχνολογίας, το οποίο συμβάλλει στο να γίνει ένα άτομο με αναπηρία περισσότερο λειτουργικό σε ποικίλα περιβάλλοντα. Θέλω να δώσω έμφαση σε συγκεκριμένους όρους, σε συγκεκριμένες λέξεις. Μας ενδιαφέρει το ότι είναι οποιοδήποτε προσαρμοσμένο αντικείμενο, άρα η υποστηρικτική τεχνολογία έχει ένα τεράστιο εύρος, γιατί μιλάμε για οποιοδήποτε αντικείμενο, αρκεί αυτό να είναι προσαρμοσμένο στις ανάγκες ενός ατόμου με αναπηρία. Μπορεί να είναι υψηλής ή χαμηλής τεχνολογίας, όπως σας είπα και προηγουμένως. Σίγουρα όμως αυτό θα συμβάλλει στο να γίνει ένα άτομο με αναπηρία περισσότερο λειτουργικό. Δεν μπορούμε να θεραπεύσουμε την αναπηρία, δεν μπορούμε να θεραπεύσουμε τις μαθησιακές δυσκολίες. Μπορούμε όμως να βοηθήσουμε το άτομο να αναπτύξει δεξιότητες, να αναπτύξει κάποιες ικανότητες, οι οποίες θα το βοηθήσουν να είναι περισσότερο λειτουργικό και άρα να υπάρχει και να συναγωνίζεται τα άτομα χωρίς αναπηρία σε ένα εκπαιδευτικό πλαίσιο ή στην καθημερινότητά του. Και φυσικά στοχεύουμε σε ποικίλα περιβάλλοντα, άρα αν μιλάμε για ένα χώρο άθλησης, επίσης στοχεύουμε στο να βοηθήσουμε ένα άτομο μέσω της υποστηρικτικής τεχνολογίας. Αν μιλάμε για ένα κέντρο δημιουργικής απασχόλησης, αν μιλάμε για ένα χώρο ψυχαγωγίας, επίσης μπορεί η υποστηρικτική τεχνολογία να βοηθήσει. Και σας έχω κάτω κάποιες εικόνες, έτσι ώστε απλά να πάρετε μια ιδέα του εύρους της υποστηρικτικής. Δηλαδή, είναι αυτό που σας έλεγα πριν, ότι μπορεί να στήριξη του σώματος σε ένα παιδί με βαριές σωματικές και κινητικές ή με κάποιες ειδικές λαβές που βοηθούν ένα άτομο να πληκτρολογήσει τον ηλεκτρονικό υπολογιστή, πηγαίνοντας στην υψηλή τεχνολογία, ένα κλειστό κύκλωμα τηλεόρασης, το οποίο βοηθάει η όραση να έχει πρόσβαση στο έγγραφο, στο έντυπο, υλικό. Θα σας τα πω παρακάτω. Οπότε προχωράω γρήγορα. Πάμε να ξεκινήσουμε με τις ειδικές μαθησιακές δυσκολίες. Οι ειδικές μαθησιακές δυσκολίες είμαι σίγουρη ότι όλοι τα έχετε αντιμετωπίσει, άσχετα αν ενδεχομένως δεν γνωρίζετε ορισμούς και ποσοστά κτλ. Αλλά είμαι σίγουρη ότι το αντιμετωπίζετε στην καθημερινότητά σας. Πρόκειται για μια αρκετά ανομοιογενή ομάδα διαταραχών, οι οποίες εκδηλώνονται με σημαντικές δυσκολίες στην πρόσκληση και τη χρήση ικανοτήτων ακρόασης, ομιλίας, ανάγνωσης, γραφής, συλλογισμού ή μαθηματικών ικανοτήτων και επίσης συνεπάγονται και άλλες δυσκολίες, δυσχέρειες, οι οποίες δεν σχετίζονται τόσο με τη μάθηση ή μάλλον δεν σχετίζονται άμεσα, σχετίζονται σίγουρα έμεσα, όπως π.χ. η οργάνωση του χώρου, η δυνατότητα οργάνωσης του χρόνου κτλ. Πρόκειται για τη μεγαλύτερη κατηγορία εκπαιδευτικών αναγκών. Το 50% των μαθητών βρίσκονται σε σχολικές μονάδες ειδικής αγωγής, ενώ το 80% των δυσκολιών αφορούν τις δυσκολίες στην ανάγνωση. Υπάρχουν πολλές υποκατηγορίες ή τύποι, ας το πούμε, μαθησιακών δυσκολιών. Χίλια συγγνώμη για τη διακοπή. Απλά κάποιος έχει ανοιχτό το μικρόφωνο. Λίγο τα μικρόφωνά σας παρακαλώ κλείστε, γιατί ακούγονται διάφοροι ήχοι και δεν ακούμε την κυρία Κουστριάβα. Λίγο ελέγξτε όλοι τα μικρόφωνά σας παρακαλώ, γιατί δεν μπορώ να τα κλείσω εγώ. Ευχαριστώ. Συγγνώμη για τη διακοπή. Παρακαλώ. Έλεγα λοιπόν ότι υπάρχουν διάφορα είδη ειδικών μαθησιακών δυσκολιών. Όπως είπαμε, είναι μια ομάδα οι ειδικές μαθησιακές δυσκολίες. Για παράδειγμα, αναφερόμενοι στην ανάγνωση, γνωρίζουμε όλη τη δυσλεξία ή τη δυσαναγνωσία, διάφορες αναγνωστικές δηλαδή δυσκολίες. Στη γραφή μπορούμε να συναντήσουμε πέρα από τη δυσλεξία, τη δυσορθογραφία και τη δυσγραφία. Στα μαθηματικά τη δυσαριθμισία και μεικτή μαθησιακή διαταραχή,
Ωραία. Τις εικόνες, τις 3 επόμενες εικόνες που θα σας δείξω, τις έβαλα και πολύ για να τις κρατήσετε στο αρχείο σας, παρά για να τις συζητήσουμε. Ωστόσο, ένα άτομο που έχει δυσλεξία δυσκολεύεται πέρα από την ανάγνωση στον χωροχρονικό συντονισμό, έχει μνημονικές δυσκολίες, μπορεί να έχει κάποιες δυσκολίες στη λεπτή κινητικότητα, στην ικανότητες ακρόασης, στο συλλαβισμό ή στη γραφή. Ένα άτομο με δυσγραφία επίσης δυσκολεύεται στην οργάνωση, στις λεπτές κινητικές δεξιότητες, στη συγκέντρωση και στη διαχείριση καταστάσεων εντός της τάξης και στις μαθησιακές διαδικασίες εν γέννη. Στην δυσαριθμισία πάλι μπορεί να έχουμε χωροχρονικές δυσκολίες, δηλαδή δυσκολίες οργάνωσης του χώρου και του χρόνου, δυσκολίες στη μνήμη, στην αρρύθμιση εννοείται, στην εκτέλεση πράξεων, γενικά στην διαδοχή, στην συριοθέτηση κτλ. Και σε ό,τι αφορά τις μετρήσεις χρόνου, αριθμών κτλ. Πάμε λοιπόν τώρα να δούμε πώς σε συγκεκριμένους τομείς υποστήριξης οι οποίοι προβάλλονται ως ανάγκη για τα άτομα με ειδικές μαθησιακές δυσκολίες μπορούμε να παρέχουμε με μέσα υποστηρικτικής τεχνολογίας. Για παράδειγμα, στην πρόσληψη πληροφορίας όπου τα άτομα με ειδικές μαθησιακές δυσκολίες δυσκολεύονται, μπορούμε να χρησιμοποιήσουμε ψηφιακά ομιλούντα βιβλία, e-books, audio recorders, τα γνωστά σε όλους, καταγραφικά, οπτικοακουστικό υλικό. Γενικά, να κάνω μια παρένθεση εδώ, να σταματήσω λίγο και να πω ότι γενικότερα στα άτομα με αναπηρία, αλλά και συγκεκριμένα τώρα στα άτομα με ειδικές μαθησιακές δυσκολίες, η ψηφιακή πληροφορία είναι ένα μεγάλο βήμα προς την προσβασιμότητα, καθώς η ψηφιακή πληροφορία έχει μια εγγενή ευελιξία την οποία μπορούμε να αξιοποιήσουμε. Τι σημαίνει αυτό? Ότι φεύγοντας από το έντυπο υλικό και δίνοντας ένα ψηφιακό υλικό, ένα ψηφιακό κείμενο, ας πούμε, σε ένα άτομο με δυσκολίες στη μάθηση, τότε μπορεί το άτομο αυτό να αξιοποιήσει την ευελιξία που έχει αυτή η ψηφιακή πληροφορία. Γιατί την ψηφιακή πληροφορία μπορεί κανείς να την τυπώσει και να κάνει το ψηφιακό υλικό έντυπο. Μπορεί να την ακούσει, μπορεί να κάνει οπτική ανάγνωση σε συνδυασμό με την ακουστική ανάγνωση. Μπορεί να αντικαταστήσει τις λέξεις με εικόνες και να έχει ένα κείμενο μεικτό, όπου υπάρχει κείμενο και εικόνα. Μπορεί να την διαβάσει με να χρησιμοποιήσει διάφορα μέσα για την ανάγνωση, από ένα λάπτοπ μέχρι το τάμπλετ, το κινητό κτλ. Οπότε η ψηφιακή πληροφορία είναι ένα μεγάλο βήμα προς την προσβασιμότητα. Για την διευκόλυνση του προφορικού λόγου μπορούμε να χρησιμοποιήσουμε την ενοιολογική χαρτογράφηση. Ένα πολύ απλό ενοιολογικό χάρτη σας έχω βάλει κάτω στην πρώτη εικόνα, ξεκινώντας από τα αριστερά προς τα δεξιά, που μπορεί να βοηθήσει ένα άτομο να οργανώσει, ας το πούμε πολύ απλά, τη σκέψη του. Μπορεί να οργανώσει την πληροφορία ή να οργανώσουμε εμείς την πληροφορία για αυτό και να βοηθήσει αυτό το άτομο να εκφραστεί πιο ολοκληρωμένα, να εκφράσει μια ολοκληρωμένη ιδέα. Επίσης, τα εργαλεία παρουσίασης, τύπου PowerPoint ή ένα επιδιασκόπιο, το γνωστό και ως προτζέκτορας, όλα αυτά μπορούν να βοηθήσουν το άτομο να εκφραστεί καλύτερα μέσα στην τάξη. Και επίσης οι εφαρμογές speech to text, που δεν είναι κάτι, το γνωρίζετε όλοι, είναι εφαρμογές που μετατρέπουν την ομιλία σε κείμενο. Άρα, μια εφαρμογή που δίνει τη δυνατότητα στο μαθητή να συνθέσει προφορικά ένα κείμενο και αυτό να μετατραπεί σε γραπτό κείμενο, μπορεί να βοηθήσει το άτομο να παρακάμψει πολλές δυσκολίες που έχει στο να συνθέσει ένα γραπτό κείμενο με τον παραδοσιακό τρόπο. Για τις δυσκολίες στην ανάγνωση μπορούμε να δώσουμε
όλες αυτές τις συσκευές ή τις εφαρμογές που διαβάζουν στο άτομο το κείμενο αντί να το διαβάζει το ίδιο, και αυτό είναι που λέμε η ακουστική ανάγνωση, τα οποία όλα αυτά τα e-readers ή άλλες εφαρμογές βασίζονται στην τεχνολογία text-to-speech, δηλαδή στην τεχνολογία, στην ικανότητα, ας το πούμε, που έχει ο υπολογιστής να μεταγράφει, να αποκωδικοποιεί ένα κείμενο και να το μετατρέπει από γραπτό κώδικα σε προφορικό. Άρα, ουσιαστικά, όλες αυτές οι εφαρμογές που διαβάζουν στον χρήστη. Έτσι λοιπόν δεν χρειάζεται να κάνει οπτική ανάγνωση ο χρήστης, αλλά να κάνει αυτό που προείπα στην αρχή, την ακουστική ανάγνωση. Και φυσικά για τα άτομα με δυσλεξία και άλλες ειδικές μαθησιακές δυσκολίες υπάρχουν και ειδικές γραμματοσυρές. Θα πρέπει να ξέρετε και να κάνω μια παρένθεση εδώ. Σκόπιμα άλλαξα τη γραμματοσυρά που έχει το template της παρουσίασης, γιατί επηρεασμένη από τις αρχές προσβασιμότητας χρησιμοποίησα άλλη γραμματοσυρά, αν θα παρατηρήσετε στην παρουσίαση, από αυτή που είχε, γιατί τα πολλά καλλιγραφικά στοιχεία δυσκολεύουν πολλά άτομα που διαβάζουν οπτικά, ειδικά τα άτομα με ειδικές μαθησιακές δυσκολίες. Οπότε προτιμήστε γραμματοσυρές οι οποίες δεν έχουν καλλιγραφικά στοιχεία. Τα Times New Roman είναι αρκετά καλλιγραφικά, οπότε προτιμούμε γραμματοσυρές όπως τα Arial ή τα Calibri που χρησιμοποίησα, για να είναι πιο απλές γραμματοσυρές. Για τη γραπτή έκφραση και συγκεκριμένα για τη γραφή και την ορθογραφία μπορούμε επίσης να χρησιμοποιήσουμε εφαρμογές όπου ο χρήστης συνθέτει το κείμενο προφορικά, ουσιαστικά εκφωνεί το κείμενο και το υπολογιστής το μεταγράφει. Το λογισμικό αυτόματης διόρθωσης του κειμένου μπορεί να βοηθήσει ένα άτομο με δυσκολία στη γραφή, καθώς το ίδιο το πρόγραμμα διορθώνει τα λάθη που υπάρχουν στο κείμενο, όπως και το λογισμικό πρόβλεψης λέξεων, και αυτά τα ξέρετε και αυτά τα χρησιμοποιείτε, γιατί υπάρχουν σε όλα τα smartphones, σε εφαρμογές που συνθέτουμε μηνύματα. Υπάρχουν οι εφαρμογές διόρθωσης του κειμένου, όταν σας επισημαίνει δηλαδή κάποιο λάθος που έχετε κάνει, ή όταν πάτε να γράψετε μια λέξη και σας εμφανίζει μια λίστα από λέξεις που πιθανόν θέλετε να χρησιμοποιήσετε. Για τα μαθηματικά υπάρχουν οι ομιλούσες αριθμομηχανές, δηλαδή εφαρμογές στις οποίες ένας μαθητής μπορεί να κάνει υπολογισμούς και να παίρνει φωνητική ανατροφοδότηση. Υπάρχουν τα virtual manipulatives, ουσιαστικά ας το πούμε απτικό σε εισαγωγικά υλικό, το οποίο υπάρχει σε εικονικά περιβάλλοντα μάθησης για τα μαθηματικά, όπως φαίνεται στην εικόνα κάτω δεξιά. Και το MathML είναι μία, ας το πούμε, γλώσσα προγραμματισμού, η οποία όμως δίνει τη δυνατότητα σε απλά βήματα ακολουθώντας να συνθέσουμε μαθηματικές παραστάσεις οι οποίες εκφωνούνται στο χρήστη. Και για την οργάνωση και τη μνήμη υπάρχουν όλες αυτές οι εφαρμογές τύπου ημερολόγια, calendars που υπάρχουν και στα κινητά, που βοηθούν να έχει έτσι μια οργάνωση του χρόνου με υπομνήσεις ή άλλες εφαρμογές δημιουργίας υπομνήσεων που βοηθούν το άτομο και στη μνήμη και στην οργάνωση του χρόνου. Περνώντας τα άτομα με προβλήματα όρασης, να πω εδώ ότι έχουμε μια συνήθη διάκριση μεταξύ τύφλωσης και μειωμένης όρασης. Αλλιώς αντιμετωπίζουμε τους μαθητές με τύφλωση και αλλιώς τους μαθητές με μειωμένη όραση. Υπάρχουν διάφοροι ορισμοί για την τύφλωση και τη μειωμένη όραση. Υπάρχει ο ιατρικός, ο νομικός και σήμερα μας ενδιαφέρει ο εκπαιδευτικός ορισμός, ο οποίος είναι πάρα πολύ απλός και μας λέει ότι τα άτομα που μπορούν να κάνουν χρήση της όρασής τους θεωρούνται στην εκπαίδευση άτομα με μειωμένη όραση, ενώ τα άτομα που δεν μπορούν να κάνουν χρήση της υπολοιπόμενης όρασης θεωρούνται άτομα τυφλά, ένα εκπαιδευτικό πλαίσιο. Για την πρώτη περίπτωση, δηλαδή τα άτομα με μειωμένη όραση, θα χρειαστούμε μεγενθήσεις, θα χρειαστούμε χρωματικές αντιθέσεις
και ενδεχομένως, αν είναι αρκετά μειωμένη η όραση, να χρειαστεί το άτομο και φωνητική υποστήριξη παράλληλα με τα δύο προηγούμενα. Εάν για τα άτομα με τύφλωση, τα εκπαιδευτικά τυφλά άτομα, θα χρειαστεί να αξιοποιήσουμε τα άλλα αισθητηριακά κανάλια, δηλαδή την αφή και την ακοή, για να δώσουμε την πληροφορία που θέλουμε. Στα άτομα λοιπόν με μειωμένη όραση στοχεύουμε στην πρόσληψη της πληροφορίας ή και την ανάγνωση, οπότε εδώ θέλουμε να δώσουμε μεγεθυμένες εκτυπώσεις. Η μεγέθυνση και ο βαθμός μεγέθυνσης ορίζεται από τον ίδιο τον χρήστη. Δεν μπορεί δηλαδή ένας δάσκαλος να πάρει την διάγνωση και να καταλάβει ποια είναι η γραμματοσυράς ή η χρωματική αντίθεση που διευκολύνει περισσότερο τον χρήστη. Οπότε αυτό γίνεται στη συνεργασία πάντοτε με τον μαθητή. Θα χρειαστούμε μεγεθυντές οθόνης. Υπάρχουν διάφορες εφαρμογές που μεγεθύνουν την οθόνη του ηλεκτρονικού υπολογιστή. Υπάρχουν ολοκληρωμένα προγράμματα μεγέθυνσης της οθόνης, όπου εκεί μιλάμε για ένα πρόγραμμα που θα μεγεθύνει το κείμενο και ό,τι υπάρχει στην οθόνη του ηλεκτρονικού υπολογιστή στο βαθμό που διευκολύνει περισσότερο τον χρήστη, θα αλλάξει τις χρωματικές αντιθέσεις και ενδεχομένως να έχει και φωνητική υποστήριξη ενσωματωμένη. Εάν δεν υπάρχει, τότε μπορούμε να χρησιμοποιήσουμε λογισμικό. Θα περάσω στο νοψί. Οθόνη. Ναι, πλήρωσα το παράβολο, έκανα αίτηση στον νοψί. Ωραία, εγώ συνεχίζω. Ενώ κάποιος έχει ανοιχτό. Ωραία. Επίσης, μπορούμε να διευκολυνθούμε από διάφορα e-readers, δηλαδή εφαρμογές ή συσκευές που διαβάζουν ψηφιακά κείμενα και το κλειστό κύκλωμα τηλεόρασης, σας το ανέφερα στην αρχή, και παραπάνω εδώ πέρα, πρόκειται για μια συσκευή η οποία, όπως αυτή που φαίνεται όπου αποτελείται από μια οθόνη και μια κάμερα. Κάτω από την κάμερα μπορούμε να τοποθετήσουμε οποιοδήποτε έντυπο υλικό, από ένα βιβλίο λογοτεχνίας, μια εφημερίδα, ένα λεξικό, και η κάμερα προβάλλει στην οθόνη το κείμενο, όπου ο χρήστης εκεί μπορεί μετά να ρυθμίσει τη μεγέθυνση, τις χρωματικές αντιθέσεις που τον διευκολύνουν περισσότερο. Οπότε πρόκειται για μια συσκευή εν ολίγης που βοηθάνε ένα άτομο με μειωμένη όραση να έχει πρόσβαση στο έντυπο υλικό. Για το ψηφιακό υλικό χρειαζόμαστε τον ηλεκτρονικό υπολογιστή και το λογισμικό μεγέθυνσης οθόνης. Για το γραπτό λόγο, πάλι για την διευκόλυνση ενός ατόμου με μειωμένη όραση στη σύνθεση γραπτού λόγου, πάλι θα χρειαστούμε μεγεθυντές οθόνης ώστε να βλέπει ο χρήστης καλύτερα αυτό που γράφει, και το λογισμικό μεγέθυνσης οθόνης που, όπως είπαμε, είναι ένα πιο ολοκληρωμένο πρόγραμμα. Για την τύφλωση, όπως είπα, θα χρειαστούμε ηχητικό και απτικό υλικό, καθώς η χρήση της όρασης αποκλείεται. Σε αυτή την περίπτωση, λοιπόν, για την πρόσληψη της πληροφορίας και για την ανάγνωση, θα χρειαστούμε ψηφιακά ομιλούντα βιβλία, τα οποία ένας χρήστης μπορεί να τα ακούσει μέσω εφαρμογών που διαβάζουν, μέσω εφαρμογών text-to-speech ή μέσω του λογισμικού ανάγνωσης οθόνης, το οποίο είναι ένα ολοκληρωμένο πρόγραμμα που δίνει τη δυνατότητα στο χρήστη με τύφλωση να πλοηγείται στον ηλεκτρονικό υπολογιστή, να κάνει χρήση όλων των εφαρμογών του ηλεκτρονικού υπολογιστή και μεταξύ άλλων να συνθέτει και να διαβάζει κείμενα. Μπορούμε να χρησιμοποιήσουμε επίσης τον Braille εκτυπωτή, που δεν λέγεται printer, αλλά embosser. Άρα, μπορούμε να χρησιμοποιήσουμε ένα Braille εκτυπωτή προκειμένου να τυπώνουμε κείμενα σε κώδικα Braille. Θα χρειαστούμε ένα scanner και ένα optical character recognition πρόγραμμα, προκειμένου ένας χρήστης με τύφλωση να σκανάρει ένα έντυπο υλικό, να το περνάει στον υπολογιστή και μέσω της οπτικής αναγνώρισης χαρακτήρων, μέσω της διόρθωσης ουσιαστικά του κειμένου και της μετατροπής του από φωτογραφία που είναι το σκαναρισμένο κείμενο, να το μετατρέπει σε ψηφιακό κείμενο το οποίο μπορεί να το ακούσει. Και φυσικά απτικές εικόνες, γιατί η πρόσβαση στις εικόνες είναι ένα πολύ μεγάλο ζητούμενο
στην εκπαίδευση των ατόμων με τύφλωση, καθώς τα άτομα με τύφλωση δεν έχουν πρόσβαση στις εικόνες και όπως γνωρίζετε οι εικόνες είναι μπορεί και το μεγαλύτερο κομμάτι της πληροφόρησης στο πλαίσιο της εκπαίδευσης για έναν μαθητή. Οπότε η πρόσβαση στις εικόνες είναι πολύ σημαντική. Από τη στιγμή που δεν μπορεί να χρησιμοποιήσει οπτικές εικόνες, θα πρέπει να δημιουργήσουμε απτικές εικόνες χρησιμοποιώντας ειδικό χαρτί και ειδική συσκευή, και τα δύο φαίνονται στην εικόνα κάτω δεξιά. Για το γραπτό λόγο θα χρειαστούμε πάλι το λογισμικό ανάγνωση της οθόνης, προκειμένου ένας μαθητής με τύφλωση να ακούει αυτό που γράφει. Θα χρειαστεί έναν επεξεργαστή κειμένου για να κάνει ορθογραφικό έλεγχο. Να κάνω μια παρένθεση εδώ και να σας πω ότι η ορθογραφία είναι ένα μελανό σημείο στην εκπαίδευση των ατόμων με τύφλωση. Οπότε χρειάζεται ιδιαίτερη έμφαση κατά την εκπαίδευση των ατόμων με τύφλωση σε θέματα ορθογραφίας. Οπότε ο επεξεργαστής κειμένου για ορθογραφικό έλεγχο είναι πολύ σημαντικό εργαλείο, όπως και το λογισμικό αυτόματης διόρθωσης κειμένου, που θα βοηθήσει ένα άτομο με τύφλωση έτσι να αποφύγει τα πολλά τυπογραφικά ή ορθογραφικά λάθη. Και για τα μαθηματικά φυσικά θα χρειαστούν ομιλούσες αριθμομηχανές ή η MathML που σας είπα προηγουμένως για την δημιουργία μαθηματικών παραστάσεων, τις οποίες μπορεί ένας μαθητής με τύφλωση να τις ακούσει. Γιατί να χρησιμοποιήσει κανείς την υποστηρικτική τεχνολογία? Θα μπορούσε να πει κανείς, ωραία, εμείς έχουμε τεχνολογία στο σχολείο μας, έχουμε υπολογιστές και με αυτόν τον τρόπο κάνουμε τη δουλειά μας και εξυπηρετούμε τις ανάγκες των μαθητών μας. Βέβαια, η υποστηρικτική τεχνολογία από την αρχή ξεκινήσαμε να πούμε ότι είναι κάτι διαφορετικό, διακρίνεται από την ευρέως χρησιμοποιούμενη τεχνολογία και φυσικά και τα δύο συλλειτουργούν προκειμένου να πετύχουμε το αποτέλεσμα που θέλουμε. Άρα, ένα άτομο με τύφλωση δεν έχει πρόσβαση στον ηλεκτρονικό υπολογιστή. Όταν όμως αυτός ο ηλεκτρονικός υπολογιστής έχει ένα λογισμικό ανάγνωση οθόνης μέσα, έχει πλέον πρόσβαση στην πληροφορία που δίνει ο ηλεκτρονικός υπολογιστής, είτε αυτό είναι ένα ψηφιακό κείμενο, είτε είναι η περιήγηση στο διαδίκτυο, η αναζήτηση πληροφοριών, οι κοινωνικές επαφές μέσω του ηλεκτρονικού υπολογιστή και ό,τι συνεπάγεται η χρήση του ηλεκτρονικού υπολογιστή. Άρα για κάποιους μαθητές η υποστηρικτική τεχνολογία κάνει πιο εύκολη την πρόσβαση στην πληροφορία, για κάποιους πολύ απλά δίνει την πρόσβαση στην πληροφορία. Οι μαθητές φαίνεται ότι με τη χρήση της υποστηρικτικής τεχνολογίας έχουν περισσότερα κίνητρα για μάθηση, καθώς φεύγουν πλέον από τα παραδοσιακά μέσα εκπαίδευσης, το μολύβι, το χαρτί και το έντυπο υλικό, το οποίο δυσκολεύει πολύ και τους μαθητές με ειδικές μαθησιακές δυσκολίες και τους μαθητές με προβλήματα όρασης. Επίσης, η υποστηρικτική τεχνολογία και συγκεκριμένα ένα ηλεκτρονικό σύστημα, ένας υπολογιστής ή εφαρμογές στον ηλεκτρονικό υπολογιστή προσφέρουν άμεση ανατροφοδότηση στο χρήστη, ο οποίος πολλές φορές δεν την έχει ή δεν την αντιλαμβάνεται σε ένα εκπαιδευτικό πλαίσιο και πολλοί μαθητές έχουν εκφράσει έτσι, σε διάφορες μελέτες που έχουμε κάνει την ανάγκη άμεσης ανατροφοδότησης, γιατί σκεφτείτε ότι πολλές φορές οι μαθητές με ειδικές μαθησιακές δυσκολίες ή με ειδικές εκπαιδευτικές ανάγκες είναι δύσκολο να προχωρήσουν, να κάνουν όλες αυτές τις διαδικασίες αυτοαξιολόγησης προκειμένου να καταλάβουν εάν η πορεία της μάθησής τους είναι θετική, έχει ένα θετικό πρόσημο. Είναι δύσκολο λοιπόν να κάνουν αυτοαξιολόγηση και γι' αυτό χρειάζονται έτσι συστηματική και άμεση ανατροφοδότηση. Ένα λοιπόν ηλεκτρονικό σύστημα μπορεί να παρέχει αυτή την ανατροφοδότηση που χρειάζεται ο μαθητής. Επίσης υπάρχει μια συνέπεια στη συμπεριφορά του υπολογιστή του συστήματος και οι μαθητές έχουν εκφράσει πιο θετικά συναισθήματα για τη διόρθωση που κάνει ο υπολογιστής έναντι της διόρθωσης που κάνει ο δάσκαλος. Με πολύ απλά λόγια, πολλές φορές αυτή η διόρθωση που γίνεται από το δάσκαλο αποθαρρύνει αρκετά, δημιουργεί αρνητικά συναισθήματα στους μαθητές σε σχέση με την διόρθωση που κάνει ο υπολογιστής στον ίδιο μαθητή. Επίσης, ο υπολογιστής σε συνδυασμό με την υποστηρικτική τεχνολογία μπορεί να προσφέρει ποικιλία εκπαιδευτικών εφαρμογών και ερεθισμάτων και άρα να δημιουργήσει πολλαπλές ευκαιρίες για μάθηση. Άρα, αντί για μια απλή άσκηση που έχει το βιβλίο, μια άσκηση αντιστοίχησης,
χρησιμοποιώντας διάφορες εφαρμογές, εκπαιδευτικό λογισμικό, υλικό ψηφιακό που υπάρχει, μπορούμε να δημιουργήσουμε πολλές διαφορετικές εκπαιδευτικές εμπειρίες για για την ίδια θεματική, και άρα να δημιουργήσουμε έτσι πολλαπλές ευκαιρίες μάθησης που θα διευκολύνει το μαθητή με βάση τις δικές του ιδιαίτερες ανάγκες μάθησης. Επίσης, η τεχνολογία και ο ηλεκτρονικός υπολογιστής μπορεί να παρέχει πολλαπλά μέσα δράσης και έκφρασης της γνώσης, άρα δεν φτάνει να χρησιμοποιούμε την τεχνολογία μόνο για να δώσουμε την πληροφορία, θα πρέπει κάποια στιγμή να την ελέγξουμε κιόλας. Άρα να βοηθήσουμε τον μαθητή και να συμμετέχει και να εκφράσει τελικά τη γνώση που έχει δημιουργήσει. Άρα η τεχνολογία μας βοηθάει πέρα από τις πολλαπλές ευκαιρίες μάθησης, να έχουμε και πολλαπλά μέσα που θα βοηθήσουν τον μαθητή να συμμετέχει, δηλαδή να συνθέσει μια εργασία, να φτιάξει ένα βίντεο, να κάνει μια αναζήτηση στο διαδίκτυο, να συγκεντρώσει πηγές, να κάνει κάποια άλλου είδους εργασία. Γενικά, έχουμε πολλούς τρόπους για να συμμετέχει ο μαθητής στην τάξη και έχουμε και πολλαπλούς τρόπους για να εκφράσει τελικά τη γνώση του, άρα πολλαπλούς τρόπους αξιολόγησης της γνώσης. Και φυσικά, ο όρος που εμένα μου αρέσει να χρησιμοποιώ είναι ότι η υποστηρικτική τεχνολογία που δίνει πρόσβαση στην τεχνολογία οδηγεί σε έναν έτσι εκδημοκρατισμό της εκπαίδευσης, με την έννοια ότι πλέον έχουν όλοι οι μαθητές ίσες ευκαιρίες στην εκπαίδευση διαφορετικά με τα μέσα που έχουμε, ακόμη και αν η τάξη σας, η τάξη ενός εκπαιδευτικού είναι γεμάτη από μέσα, τεχνολογικά μέσα. Αν έχετε για παράδειγμα, αν έχετε έναν έξυπνο πίνακα, έξυπνο διαδραστικό πίνακα και ο κάθε μαθητής έχει τον υπολογιστή του και έχετε και διάφορες άλλες εφαρμογές που χρησιμοποιείτε στους υπολογιστές για αξιολόγηση, για ανάρτηση του υλικού κτλ. Αν σε όλα αυτά δεν έχει πρόσβαση ένα άτομο με τύφλωση, αν ένα άτομο με ειδικές μαθησιακές δυσκολίες χάνεται στη χρήση του συστήματος, τότε πάλι στοχεύουμε στην εκπαίδευση συγκεκριμένων μαθητών και αφήνουμε κάποιους άλλους εκτός, αφήνουμε κάποιους πίσω από τη γραμμή τερματισμού. Άρα η υποστηρικτική τεχνολογία μπορεί να μας βοηθήσει να λίγο εκδημοκρατήσουμε την εκπαίδευση, αν υπάρχει λέξη, και σε κάθε περίπτωση να πετύχουμε λίγο την συμπερίληψη. Να κάνω εδώ μία παρένθεση, δεν το είπα στην αρχή, αλλά θεωρώ ότι το γνωρίζουμε όλοι, ότι η συμπερίληψη δεν είναι προετοιμάζω τον μαθητή και τις ανάγκες, και με βάση τις ανάγκες του για να ενταχθεί σε ένα πλαίσιο, αλλά είναι το ακριβώς αντίθετο. Δηλαδή, ή μάλλον έχει την αντίστροφη πορεία. Προετοιμάζω το σύστημα, την τάξη, την εκπαίδευση, το εκπαιδευτικό υλικό, τη μεθοδολογία που ακολουθώ, τη διδακτική μεθοδολογία που ακολουθώ, προκειμένου ένας μαθητής να συμμετέχει με τον ίδιο τρόπο στην εκπαίδευση όπως και οι υπόλοιποι μαθητές. Άρα, αν θέλουμε να πετύχουμε τη συμπερίληψη και όχι να κάνουμε ενσωμάτωση ή ένταξη που είναι προηγούμενα μοντέλα της ειδικής αγωγής, εάν θέλουμε να πετύχουμε λοιπόν τη συμπερίληψη, πρέπει να προετοιμάσουμε το σύστημα για να εκπαιδευτεί τον μαθητή, ο οποίος να υποδεχτεί, τον μαθητή, ο οποίος θα εκπαιδευτεί επί ίσης όρης με τους υπόλοιπους μαθητές. Με ποιο τρόπο λοιπόν μπορεί να ενταχθεί η υποστηρικτική τεχνολογία σε ένα εκπαιδευτικό πλαίσιο? Θα πρέπει, νομίζω το καταλαβαίνετε και εσείς ύστερα από όλα αυτά, ότι θα πρέπει να γίνεται χρήση του προσωπικού ηλεκτρονικού υπολογιστή στην τάξη, και λέω του προσωπικού ηλεκτρονικού υπολογιστή γιατί θα πρέπει ένας μαθητής να έχει τα δικά του προγράμματα, τα οποία είναι ρυθμισμένα, έχει κάνει τις ρυθμίσεις που διευκολύνουν τον κάθε μαθητή. Άρα θα πρέπει ένας μαθητής με μειωμένη όραση να έχει το δικό του ηλεκτρονικό υπολογιστή, ο οποίος υπολογιστής φέρει τα προγράμματα που εξυπηρετούν τον μαθητή και είναι εγκατεστημένα και ρυθμισμένα με βάση τις ανάγκες του μαθητή, δηλαδή τις μεγενθήσεις, τις χρωματικές αντιθέσεις κτλ. Άρα δεν φτάνει να έχουμε έναν υπολογιστή, πρέπει να έχει ο μαθητής με αναπηρία ή με ειδικές εκπαιδευτικές ανάγκες το δικό του ηλεκτρονικό υπολογιστή μέσα στην τάξη. Μπορούμε να δημιουργήσουμε ένα σταθμό εργασίας μέσα στην τάξη ή εκτός της τάξης για συμπληρωματική εκπαίδευση. Δηλαδή, π.χ. εμείς έχουμε ένα σταθμό εργασίας στο Πανεπιστήμιο, στη βιβλιοθήκη, όπου οι φοιτητές μπορούν να πάνε κάποιες ώρες και να χρησιμοποιήσουν τα μέσα, τα εργαλεία που χρειάζονται.
Οπότε ο σταθμός εργασίας είναι ένας χώρος ο οποίος έχει όλα τα εργαλεία που χρειάζεται ένας μαθητής για να εκπαιδευτεί. Π.χ. ο σταθμός εργασίας για άτομα με πρόβλημα όρασης θα έχει τον ηλεκτρονικό υπολογιστή, ο οποίος θα έχει το λογισμικό μεγένθησης ή και ανάγνωσης οθόνης, τον braille εκτυπωτή, το κλειστό κύκλωμα τηλεόρασης κτλ. Προτείνεται και συστήνεται έντονα σε μονάδες εκπαίδευσης να ιδρυθεί μια μονάδα προσβασιμότητας. Αντιλαμβάνεστε και αντιλαμβανόμαστε όλοι ότι ένας εκπαιδευτικός δεν μπορεί να τα κάνει όλα. Έχετε αρκετούς μαθητές στην τάξη και το να δημιουργήσετε από την αρχή ειδικό ψηφιακό υλικό προσαρμοσμένο στις ανάγκες ενός μαθητή είναι μια δύσκολη διαδικασία. Γι' αυτό λοιπόν κάθε μονάδα εκπαίδευσης θα πρέπει να έχει, κάθε φορέας εκπαίδευσης θα πρέπει να έχει ιδρύσει τη μονάδα προσβασιμότητας, όπου θα υπάρχει εκεί πέρα το άτομο που θα γνωρίζει τις διαδικασίες δημιουργίας προσβάσιμου ψηφιακού υλικού, θα υπάρχουν τα εργαλεία της υποστηρικτικής τεχνολογίας που χρειάζονται οι μαθητές και έτσι θα υπάρχει μια αρμονική συνεργασία μεταξύ εκπαιδευτικού, ειδικού προσβασιμότητας και μαθητή. Και φυσικά θα πρέπει να καλλιεργηθεί το κλίμα συμπερίληψης. Δεν είναι λίγες οι μελέτες που τονίζουν ότι η τεχνολογία, η υποστηρικτική τεχνολογία από μόνη της δεν επαρκεί ή δεν έχει αποτέλεσμα εάν το άτομο, ο μαθητής με αναπηρία ή με ειδικές εκπαιδευτικές ανάγκες δεν κάνει χρήση αυτής τελικά. Γιατί εάν δεν υπάρχει το κλίμα συμπερίληψης μέσα στην τάξη, οι μαθητές πολλές φορές διστάζουν να χρησιμοποιήσουν εργαλεία τα οποία σε γενικές γραμμές μπορεί να στοχοποιούν, να στιγματίζουν τα άτομα αυτά. Οπότε εκεί είναι και ένα μεγάλο στίχημα, ας το πούμε, για τον εκπαιδευτικό της τάξης. Πολύ λίγα και πολύ απλά ερευνητικά δεδομένα, δεν θα σας κουράσω με αριθμούς και στατιστικά στοιχεία, απλά έτσι για να δούμε πώς έτσι μια εφαρμογή και χρήση της υποστηρικτικής τεχνολογίας μπορεί να βελτιώσει λίγο κάποια πράγματα στη διαδικασία της εκπαίδευσης και της μάθησης. Θα σας αναφέρω ένα κομμάτι έρευνας, δεν είναι αυτή η έρευνα, ολόκληρη η έρευνα που έγινε, ένα κομμάτι έρευνας στο πλαίσιο μιας διπλωματικής εργασίας. Χρησιμοποιήθηκε μια εφαρμογή text-to-speech, δηλαδή μια εφαρμογή η οποία μετατρέπει το κείμενο σε ήχο και άρα ένα σύστημα το οποίο διαβάζει το κείμενο σε έναν χρήστη και μάλιστα η χρήση της εφαρμογής έγινε σε μια προσπάθεια εξαποστάσεως εκπαίδευσης. Γι' αυτό και αναφέρω ότι η χρήση έγινε εξαποστάσεως. Η εφαρμογή αυτή χρησιμοποιήθηκε για τον έλεγχο της επίδοσης των μαθητών με δυσλεξία δευτεροβάθμιας εκπαίδευσης στην ανάγνωση και την κατανόηση κειμένων νεοελληνικής γλώσσας. Και συγκεκριμένα έγινε μια σύγκριση μεταξύ της οπτικής ανάγνωσης, δηλαδή της παραδοσιακής μεθόδου ανάγνωσης, με την οπτικοακουστική χρήση, δηλαδή με την ανάγνωση μέσω της εφαρμογής text-to-speech. Και χρησιμοποιήθηκε η εφαρμογή text-to-speech για την ανάλυση του περιεχομένου των απαντήσεων στις ερωτήσεις κατανόησης και έκφρασης, όπου είχαμε ερωτήσεις ανοιχτού τύπου, οι οποίες ερωτήσεις αναγνώστηκαν οπτικά, με την παραδοσιακή μέθοδο και οπτικοακουστικά με τη χρήση της εφαρμογής. Άρα, εν ολίγης, χρησιμοποιήθηκε μια εφαρμογή που διαβάζει στο χρήστη το κείμενο και προσπαθήσαμε να δούμε αν βελτιώνει την ικανότητα ανάγνωσης και αν αλλάζει κάτι στον τρόπο που απαντάει στις ερωτήσεις κατανόησης. Συμμετείχαν 20 παιδιά με δυσλεξία με μέσο όρο ηλικίας στα 13,5 έτη. Τα μισά από αυτά τα παιδιά ήταν κορίτσια και τα μισά αγόρια. Το 25% των συμμετοχόντων φοιτούσαν στην πρώτη γυμνασίου, το 25% στη δεύτερη γυμνασίου και το 50% στην τρίτη γυμνασίου. Τα εργαλεία που χρησιμοποιήθηκαν ήταν ο ηλεκτρονικός υπολογιστής, το Google Classroom για να γίνει η εξαποστάσεως εκπαίδευση, η εφαρμογή text-to-speech, το Natural Reader σε συνδυασμό με μια ψηφιακή φωνή που λέγεται Αθηνά, 12 κείμενα νεοελληνικής γλώσσας, 4 για κάθε τάξη του γυμνασίου, τα οποία είχαν σταθμιστεί ως προς το επίπεδο δυσκολίας τους. Αυτό σημαίνει ότι τα έχουμε προσαρμόσει τα κείμενα έτσι ώστε να έχουν όλα το ίδιο ακριβώς επίπεδο δυσκολίας. Πώς γίνεται αυτό? Αλλάζεις τη συνθετότητα
του κειμένου, δηλαδή μπορούσε να βγάλεις λέξεις με πολυσύλλαβες λέξεις, να μειώσει λίγο τις δευτερεύουσες προτάσεις, να μειώσει τον αριθμό λέξεων ώστε να μην είναι το ένα μεγαλύτερο από το άλλο κτλ. Και δόθηκαν επίσης 5 ερωτήσεις ελέγχου της κατανόησης ανοιχτού τύπου και κλειστού τύπου, ερωτήσεις έκφρασης ανοιχτού τύπου και απομνημόνευσης κλειστού τύπου, δηλαδή για κάθε κείμενο. Η διαδικασία εξής. Τα άτομα, οι χρήστες, διάβαζαν στον υπολογιστή τους, όλη η διαδικασία γινόταν εξ αποστάσεως. Οι χρήστες λοιπόν διάβαζαν οπτικά 2 κείμενα, διάβαζαν πρώτα το ένα και απαντούσαν γραπτά στις ερωτήσεις του κειμένου και στη συνέχεια διάβαζαν το δεύτερο κείμενο οπτικά και απαντούσαν στις ερωτήσεις του κειμένου. Στη συνέχεια διάβαζαν οπτικοακουστικά το τρίτο κείμενο και απαντούσαν στις ερωτήσεις κατανόησης και στη συνέχεια το τέταρτο κείμενο. Επίσης καταγράφονταν ο χρόνος, χρόνος ανάγνωσης του κάθε κειμένου και ο χρόνος που χρειαζόταν ο μαθητής για να απαντήσει στις ερωτήσεις και καταγράφονταν οι οπισθοδρομήσεις, δηλαδή πόσες φορές πήγαινε πίσω στο κείμενο για να διαβάσει. Επομένως, αυτό που μετρήσαμε είναι ο χρόνος ανάγνωσης, ο χρόνος απάντησης της κάθε ερώτησης, οι οπισθοδρομήσεις, οι σωστές απαντήσεις, ο αριθμός των λέξεων ανά απάντηση, δηλαδή πόσο αναλυτικά με άλλα λόγια απαντούσε ο χρήστης και ο αριθμός των δευτερευουσών προτάσεων που χρησιμοποιούσε για να δούμε τη συνθετότητα του λόγου, του γραπτού λόγου, πόσα τυπογραφικά λάθη έκανε, πόσα γραμματικά λάθη έκανε και πόσα συντακτικά λάθη έκανε σε κάθε περίπτωση. Τα αποτελέσματα κατόπιν της στατιστικής ανάλυσης έδειξε ότι υπάρχει στατιστικά σημαντική διαφορά ανάμεσα στους 2 τρόπους ανάγνωσης και συγκεκριμένα κατά την οπτικοακουστική ανάγνωση, δηλαδή την ανάγνωση με τη χρήση της εφαρμογής, οι μαθητές χρειάστηκαν περισσότερο χρόνο για την ανάγνωση των κειμένων, έκαναν λιγότερες οπισθοδρομήσεις, ξόδεψαν περισσότερο χρόνο για την απάντηση στις ερωτήσεις ανοιχτού τύπου, παρουσίασαν μεγαλύτερο αριθμό λέξεων στις απαντήσεις, έδωσαν περισσότερες σωστές απαντήσεις και παρουσίασαν περισσότερα τυπογραφικά και γραμματικά λάθη. Το έχω σε παρένθεση γιατί αυτό δεν είχε δεν παρουσίασε στατιστική σημαντικότητα μεταξύ των 2 τρόπων ανάγνωσης. Οπότε, ναι, μεν είχαν περισσότερα τυπογραφικά και γραμματικά λάθη, αλλά δεν ήταν στατιστικά σημαντική η διαφορά. Συμπερασματικά, κατά την οπτικοακουστική ανάγνωση, δηλαδή κατά την ανάγνωση με τη χρήση της εφαρμογής, οι μαθητές διάβασαν πιο προσεκτικά τα κείμενα, γι' αυτό και χρειάστηκαν περισσότερο χρόνο να διαβάσουν. Διάβασαν με μεγαλύτερο ενδιαφέρον, κάτι που επιβεβαιώνεται από τις συνεντεύξεις που κάναμε στη συνέχεια με τους μαθητές. Δήλωσαν δηλαδή ότι ενθουσιάστηκαν με το εργαλείο και είχαν περισσότερο ενδιαφέρον για όλη αυτή τη διαδικασία, δηλαδή για τη διαδικασία της ανάγνωσης και της απάντησης των ερωτήσεων. Και επομένως προτείνεται η χρήση τέτοιων εφαρμογών και η χρήση πρόσθετων εργαλείων για την υποστήριξή τους, π.χ. ο ορθογραφικός έλεγχος ή λογισμικό πρόβλεψης λέξεων, προκειμένου να αποφύγουμε και αυτά τα τυπογραφικά λάθη. Γιατί ναι, ο μαθητής φάνηκε ότι διαθέτει περισσότερο χρόνο για την ανάγνωση, κάνει πιο προσεκτική ανάγνωση, διαβάζει με μεγαλύτερο ενδιαφέρον, απαντάει πιο προσεκτικά τις ερωτήσεις, αλλά δεδομένου ότι έδωσε και πολύ μεγαλύτερες απαντήσεις, γιατί είχε μεγαλύτερο αριθμό λέξεων, έκανε και περισσότερα ορθογραφικά και τυπογραφικά λάθη, κάτι που θα βοηθούσε να το αποφύγουμε με τη χρήση πρόσθετων εργαλείων υποστήριξης. Αυτά. Ζητώ συγγνώμη που σας τα είπα τόσο γρήγορα. Προσπάθησα να σας δώσω στο χρόνο που έχουμε όσο το δυνατόν περισσότερες πληροφορίες, προκειμένου να σας δώσω κάτι όσο το δυνατόν πιο ολοκληρωμένο για σήμερα. Να ακούσω αν υπάρχουν ερωτήσεις, σχόλια. Σας ευχαριστούμε πολύ, κυρία Κουστριάβα. Πολύ ενδιαφέροντα όσα ακούσαμε σήμερα. Εγώ έχω κάποιες απορίες, αλλά θέλω λίγο να δω και οι συνάδελφοι αν θα θέλαν κάτι να σας ρωτήσουν. Αν υπάρχει κάποια απορία. Κύριε Φίλη. Ωραία. Να ρωτήσω λίγο εγώ κάποια πραγματάκια, γιατί η πραγματικότητά μας λίγο στα σχολεία είναι κάπως διαφορετική, κάπως πιο... έχει προκλήσεις αρκετές.
Σαν εκπαιδευτικός, και νομίζω και οι συνάδελφοι θα συμφωνήσουν σε αυτό, έχουμε έρθει αντιμέτωποι πολλές φορές με παιδιά, όχι μόνο με μαθησιακές δυσκολίες όπως δυσλεξία ή δυσαρθμισία, κάτι που είναι πιο διαχειρίσιμο, αλλά έχουμε έρθει αντιμέτωποι και με παιδιά που έχουν κάποια νοητική καθυστέρηση, κάποια προβλήματα πιο ειδικά και εξειδικευμένα, που ίσως θα ήθελαν και κάποιο ειδικό σχολείο και όχι το κλασικό παραδοσιακό σχολείο. Παρ' όλα αυτά όμως δυστυχώς υπάρχει μια ελλειπής πληροφόρηση και ενημέρωση από πλευράς των οικογενειών αυτών των παιδιών. Με αποτέλεσμα λίγο και η συνεργασία και το έργο το δικό μας να γίνεται πιο δύσκολο. Δεν ξέρω αν εσείς έχετε έρθει αντιμέτωποι με κάτι τέτοιο ή πώς θα μπορούσαμε να το διαχειριστούμε εμείς σαν εκπαιδευτικοί μέσα στην τάξη. Γιατί πολλές φορές έχουμε παιδιά απέναντί μας που αναγνωρίζουμε, βλέπουμε πολύ έντονες δυσκολίες, αλλά δυστυχώς δεν έχουμε τα μέσα και την πληροφόρηση από τους γονείς και την έγκριση από τους γονείς πολλές φορές να διαχειριστούμε κάπως διαφορετικά μια κατάσταση για να βοηθήσουμε το ίδιο το παιδί στη μαθησιακή δυσκολία. Αυτό δεν ξέρω αν θα είχατε κάποια συμβουλή να μας δώσετε, πώς θα μπορούσαμε να το διαχειριστούμε. Κοιτάξτε να δείτε, όταν μιλάμε για αναπηρία ή για ειδικές εκπαιδευτικές ανάγκες, τότε χρειάζεται ειδική προσέγγιση. Γι' αυτό και υπάρχει ειδική αγωγή και ο ειδικός παιδαγωγός. Άρα θέλει ειδικές γνώσεις και η έλλειψη συνεργασίας των γονέων είναι ένα συχνό φαινόμενο και δεν έχει να κάνει με το αν ο δάσκαλος είναι ειδικής αγωγής ή είναι γενικής εκπαίδευσης. Παρόλα αυτά, στην ειδική αγωγή υπάρχει αυτό που λέμε η εξατομικευμένη προσέγγιση, εξατομικευμένη διδασκαλία. Αυτό δεν σημαίνει ότι βγάζουμε το μαθητή από την τάξη και ειδικό πρόγραμμα εκπαίδευσης ή χρησιμοποιούμε ή απομονώνουμε το μαθητή σε έναν ειδικό χώρο. Αυτό σημαίνει ότι πάμε στις ανάγκες του μαθητή και παρεμβαίνουμε με τρόπο που μπορούμε. Δηλαδή, αυτό σημαίνει ότι δεν χρειάζεται κανείς να ξέρει πόσο νοητική αναπηρία έχει ο μαθητής μου. Έχει βαριά, μέτρια, ήπια ή τι μαθησιακές δυσκολίες έχει, δυσγραφία, δυσλεξία και πώς θα παρέμβω. Αυτό, όταν μιλάμε για την εξατομικευμένη εκπαίδευση και σε ένα γενικό πλαίσιο για το γενικό δάσκαλο, τα πράγματα είναι λίγο πιο απλά, απλοποιούνται λιγάκι, γιατί εκεί πέρα πάμε και βλέπουμε, κάνουμε μια εξατομικευμένη αξιολόγηση, η οποία θα οδηγήσει σε μια πιο εξατομικευμένη παρέμβαση. Τι σημαίνει αυτό? Θα πάμε να δούμε τι δυσκολίες έχει ο μαθητής. Δηλαδή, ο δικός μου μαθητής, για παράδειγμα, με ειδικές μαθησιακές δυσκολίες, δεν ξέρω τι έχει. Έχω διαβάσει μια διάγνωση και δεν έχω καταλάβει και πολλά. Έτσι, γιατί δεν έχω τις ειδικές γνώσεις για να την καταλάβω. Δυσκολεύεται στο να κάνει πράξεις στη δεκάδα. Πάμε λοιπόν να δούμε πώς θα βοηθήσουμε τον μαθητή αυτόν να κάνει πράξη στη δεκάδα. Δεν ξέρω τι έχει, δεν ξέρω πώς θα το προσεγγίσω, όμως δυσκολεύεται να κάνει πράξη στη δεκάδα. Τι μπορώ να κάνω? Μπορώ να το απομονώσω. Πάμε σιγά σιγά και κάνουμε μια άτυπη ή και τυπική, αλλά η τυπική χρειάζεται πιο εξειδικευμένες γνώσεις. Πάμε και κάνουμε μια άτυπη αξιολόγηση. Να δούμε πού βρίσκεται το πρόβλημα. Βρίσκεται π.χ. στην πεντάδα ή από το 5 και μετά? Δυσκολεύεται μόνο στην πρόσθεση ή και σε άλλες πράξεις, ή μπορεί να κατέχει την πρόσθεση για να μπορέσουμε μετά να προσεγγίσουμε την αφαίρεση. Άρα πάμε και κάνουμε μια εξατομικευμένη αξιολόγηση, να δούμε πού ακριβώς βρίσκεται το πρόβλημα και μετά δοκιμάζουμε τους τρόπους που χρειαζόμαστε για να παρέμβουμε. Και δεν ξεχνάμε την υποστηρικτική τεχνολογία που θα βοηθήσει το μαθητή να έχει περισσότερες ευκαιρίες εκπαίδευσης. Δηλαδή, μπορούμε να προσεγγίσουμε το μαθητή και να πάρουμε το χαρτί και το μολύβι, αλλά ένας μαθητής με ειδικές μαθησιακές δυσκολίες λογικά θα έχει πολύ μεγάλη άρνηση, γιατί έχει κουραστεί, ας το πούμε έτσι, να χρησιμοποιεί ένα εργαλείο με τεκμηριωμένη αποτυχία στο να του δώσει τη γνώση που θέλει. Άρα δεν θέλει το χαρτί και το μολύβι, μπορείτε να δοκιμάσετε διαφορετικούς τρόπους. Μπορείτε να έχετε απλά υλικά μέσα στην τάξη ή
να δοκιμάσετε και την τεχνολογία και να δείτε μήπως με την τεχνολογία, με ειδικό εκπαιδευτικό λογισμικό ή μήπως με ένα λογισμικό που διαβάζει, με μια εφαρμογή που διαβάζει τους αριθμούς αντί να τους ακούει, δηλαδή να τους διαβάζει, προχωρήσουμε, κάνουμε κάποια βήματα στην εκπαίδευση προς αυτή την κατεύθυνση, δηλαδή την πρόσθεση, την αφαίρεση ή την πράξη στη δεκάδα. Άρα, για να σας δώσω μια πιο σύντομη απάντηση, δεν χρειάζεται να έχετε ειδικές γνώσεις. Τώρα, εσείς, γιατί μιλήσατε για τον εκπαιδευτικό της γενικής τάξης, δεν χρειάζεται να έχει ειδικές γνώσεις. Αν είχε, θα ήταν το επιθυμητό και το τέλειο. Δεν χρειάζεται να έχετε ειδικές γνώσεις. Δεν χρειάζεται να σκοντάφτουμε στην έλλειψη συνεργασίας με τον γονιό, χωρίς αυτό να σημαίνει ότι παρακάμπτουμε το γονέα, αλλά αυτό που λέω είναι ότι μπορούμε να παρέμβουμε και να βοηθήσουμε τον μαθητή με κάποια πιο εξατομικευμένη προσέγγιση. Ωραία. Δεν ξέρω αν κάποιος άλλος έχει κάποια ερώτηση για την κυρία Κουστριάβα. Okay. Μια πολύ σύντομη που θέλω εγώ τελευταία ερώτηση και θα σας αποδεσμεύσουμε όλους. Από ποια ηλικία και μετά θεωρείτε ότι μπορούμε να κάνουμε μια έγκυρη και σωστή διάγνωση, όχι εμείς, φυσικά ειδικοί, στα παιδιά για να μπορέσουμε μετά και εμείς και οι γονείς και εμείς σαν εκπαιδευτικοί να ακολουθήσουμε την αντίστοιχη μέθοδο και πορεία? Γιατί έχω βρεθεί πολλές φορές αντιμέτωποι με γονείς που λένε ότι εντάξει, πρώτη δημοτικού είσαι μικρός, έχω ακούσει όμως και τετάρτη δημοτικού έχουν έρθει γονείς τρίτη δημοτικού με διαγνώσεις, άλλοι γονείς που λένε στην τρίτη δημοτικού είναι νωρίς, το αφήνουμε για τετάρτη, μέχρι την τετάρτη όμως ήδη έχουν δημιουργηθεί πολλά κενά. Κοιτάξτε, τώρα για εξαρτάται πάντοτε για το τι δυσκολίες παρουσιάζει το παιδί. Δηλαδή κάθε αναπηρία ή οι μαθησιακές δυσκολίες εκδηλώνονται σε διαφορετικό χρόνο. Δεδομένου ότι αν πρόκειται για αναπηρία θα φανεί πολύ γρήγορα και ο γονιός θα αναγκαστεί να πάει να κάνει την αξιολόγηση που χρειάζεται. Αν πρόκειται για τις ειδικές μαθησιακές δυσκολίες, συνήθως κανείς αντιλαμβάνεται ότι υπάρχει πρόβλημα στις πρώτες τάξεις του δημοτικού, γιατί εκεί αρχίζει το παιδί να παρουσιάζει κενά. Μέχρι την προσχολική εκπαίδευση, ακόμη και αν δεν γράφει καλά τα γράμματα ή δεν πιάνει καλά το μολυβί ή το στυλό, θεωρούμε ότι είναι ένα αναπτυξιακό στάδιο το οποίο θα κατακτήσει στη συνέχεια το παιδί. Οπότε οι δυσκολίες και το ότι υπάρχει κάποιο πρόβλημα εμφανίζεται στις πρώτες τάξεις του δημοτικού. Βέβαια, και οι ειδικές μαθησιακές δυσκολίες έχουν μια γενετική ή νευροβιολογική βάση. Δηλαδή, το πρόβλημα είναι γενετικό ή νευροβιολογικό. Σε αυτή την περίπτωση, λοιπόν, η διάγνωση με άλλους τρόπους, δηλαδή εργαλεία που δεν στηρίζονται στο να διαβάσει το παιδί ή να γράψει, μπορεί να γίνει και πριν την έναρξη της σχολικής εκπαίδευσης. Στην ειδική αγωγή, γενικά, έχουμε ένα, ας το πούμε, ένα χρυσό κανόνα και αυτόν ακολουθούμε. Όσο πιο γρήγορα κάνει κανείς αξιολόγηση, τόσο πιο γρήγορα θα παρέμβει και η πρώιμη έναρξη της παρέμβασης, η πρώιμη παρέμβαση έχει φανεί από άπειρες μελέτες ότι είναι ο καλύτερος προάγγελος για την θετική εξέλιξη του παιδιού σε εκπαιδευτικά και μη πλαίσια. Αυτό σημαίνει ότι όσο πιο γρήγορα παρέμβουμε, τόσο καλύτερη εξέλιξη θα έχει το παιδί μας. Άρα, συστήνουμε το γονιό, αν αυτός είναι ο ρόλος μας ή αν μας ζητηθεί, ή για να απαντήσω στην ερώτησή σας, πολύ απλά, όσο πιο γρήγορα, τόσο καλύτερα. Ωραία. Σας ευχαριστούμε, εμένα με καλύψατε. Δεν ξέρω οι συνάδελφοι αν θέλουν κάτι να προσθέσουν. Ωραία. Να σας αποδεσμεύσουμε λοιπόν. Κυρία Κουστριάβα, σας ευχαριστούμε για την παρουσίαση, την τόσο ενδιαφέρουσα. Εγώ σας ευχαριστώ, κυρία Μπαλάφτσαλη, για την τιμητική πρόταση. Καλό μεσημέρι σε όλους σας. Ευχαριστούμε πολύ για τη συμμετοχή σας.